σε εσάς. Εσείς έχετε ένα σημαντικό μερίδιο με την ιατρική απεικόνηση από μαστογραφίες, από ακτινογραφίες, από μαγνητικές, αξονικές κλπ. Τι συνέβαινε μέχρι τώρα και τι συμβαίνει από εδώ και πέρα τώρα? Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι εμείς, σαν κλάδος, στηρίζουμε τη δημιουργία και την ίδρυση του ΕΟΠΗ. Πιστεύουμε ότι ήταν ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Θα έπρεπε δηλαδή να υπάρξει ένας νέος φορέας ασφάλισης για όλους τους Έλληνες, ανεξαιρέτως που να έχουν όλοι τα ίδια δικαιώματα σε αυτόν. Και τον στηρίξαμε με την ίδρυσή του και δεχτήκαμε και κάναμε μειώσεις στην αρχή όταν ιδρύθηκε και συμφωνήσαμε μαζί του σε πράγματα και περικοπές που μας έγιναν. Τα πράγματα αυτά άλλαξαν κατά τη διάρκεια και ο προϋπολογισμός του ΕΟΠΗ δεν τηρήθηκε. Και αυτό είναι το πρόβλημα που δημιουργήθηκε τώρα. Μετά το καλοκαίρι δηλαδή, άλλαξε ο προϋπολογισμός του ΕΟΠΗ και τα χρήματα που έπρεπε να πληρωθούν σε ιδιωτικά κέντρα, κλινικές και γιατρούς μειώθηκαν σε αντίθεση με τη δαπάνη του φαρμάκου, η οποία αυξήθηκε. Και εκεί δημιουργήθηκε μια ανισορροπία. Δεν μπορεί να κόβεις κάποιοι κωδικοί να κόβονται και κάποιοι άλλοι κωδικοί που αφορούν μόνο το φάρμακο να αμείβονται. Εδώ δηλαδή βλέπετε μια διαφορά. Κάπως καλύτερα να φέρονται στους φαρμακοποιούς και στους βιομηχάνους των φαρμάκων. Αυτό ακριβώς είναι. Εις βάρος των υπολείπων κομματιών της παροχής υγείας. Κάπως έτσι. Αυτό ακριβώς είναι. Οι φαρμακοποιοί που απείλησαν, και καλά κάνουν οι άνθρωποι, γιατί διεκδικούσαν τα χρήματά τους και δεν μπορούσαν άλλωστε να πουλάνε φάρμακα επί πιστώση και είχαν τον τρόπο να τα διεκδικήσουν, τα πήρανε. Και πήραν μάλιστα και την έκπτωση με νομοθετική ρύθμιση, ότι η έκπτωση, το κούρεμα δηλαδή, δεν θα ξεπεράσει το 3,5%. Έτσι λοιπόν το φάρμακο, σε συνδυασμό με την αδυναμία της κυβέρνησης να ελέγξει τη φαρμακευτική δαπάνη, που το ξέρουμε όλοι μας, και η Τρόικα συνέχεια γι' αυτό φωνάζει. Ρυθμίστε τη φαρμακευτική δαπάνη. Όλοι ξέρουμε το πανηγύρι της υγείας τα περασμένα χρόνια, αλλά και τώρα ακόμα παίζεται στο φάρμακο. Αυτή η κυβέρνηση δεν μπόρεσε να ρυθμίσει το φάρμακο. Και έρχεται τώρα, εκ των υστέρων, να κουρέψει κωδικούς άλλων, των κλινικών δηλαδή, των διαγνωστικών. Και αυτό δημιούργησε την έκρηξη αυτή τη στιγμή. Εμείς καταλαβαίνουμε ότι δεν έχουμε λεφτά. Αυτό που δεν καταλαβαίνουμε είναι ότι δεν έχουμε λεφτά μόνο για εσάς και έχουμε για κάποιους άλλους. Ενδεικτικά θα σας πω ότι στον προϋπολογισμό του ΕΟΠΗ, ο κορμός του ΕΟΠΗ που είναι οι γιατροί, ο προϋπολογισμός του προβλέπει το 1,8% είναι για τους γιατρούς. Για τον κορμό του ΕΟΠΗ δηλαδή. Το 4,2% είναι για τα διαγνωστικά, εργαστήρια, φυσικοθεραπευτές, παρακλινικές εξετάσεις, μικροβιολογικά. Το 11% είναι για τις κλινικές και το υπόλοιπο κομμάτι είναι φάρμακο. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που ουσιαστικά εκεί βασίζεται το οργανισμό. 1,8% λοιπόν παίρνουν από τον ΕΟΠΗ οι γιατροί, 4,7% παίρνουν τα διαγνωστικά και 11% παίρνουν όλες οι κλινικές. Ακριβώς, να σας πω. Και όλα τα υπόλοιπα δηλαδή είναι φάρμακο. Πολλά λεφτά. Γι' αυτό λοιπόν, με το κούρεμα που έγινε τώρα με το πακέτο των 11,5 δις, κουρεύτηκαν όλοι οι κωδικοί, πλην του φαρμάκου, το οποίο αυξήθηκε. Εκεί μας φώναξε ο αναπληρωτής υπουργός, ο κ. Σαρμάς, και μας είπε διάφορα περίεργα πράγματα. Του στείλω ότι δεν έχω να σας πληρώσω. Δηλαδή, μας ζήτησε να παρέχουμε από εδώ και πέρα τις υπηρεσίες μας δωρεάν, πράγμα το οποίο δεν γίνεται. Γιατί αφενός μεν δεν γίνεται να δουλεύουμε δωρεάν, αφετέρου δεν αντέχουμε απλήρωτοι, θα πρέπει να κλείσουμε τις μονάδες μας ή να δούμε τι θα κάνουμε. Και εκεί δημιουργήθηκε αυτό το πρόβλημα και φτάσαμε στο σημείο να αποφασίσουμε κινητοποιήσεις με πόνο καρδιάς πραγματικά, γιατί ο τελευταίος που θέλουμε να την πληρώσει αυτή την ιστορία είναι ο άρρωστος, αλλά τελικά ο μόνος τρόπος είναι αυτός. Να ρωτήσω κάτι έτσι απλά. Πόσο κοστίζει μια μαγνητική σε εσάς? Πόσο κοστίζει να την κάνουμε? Ναι. Εντάξει, το κόστος είναι... Δηλαδή, αυτό που σας πληρώνει η ΕΟΠΗ με αυτό το οποίο ξοδεύεται ως λειτουργία, τον υπάλληλο, τα αναλώσιμα του μηχανήματος, όλο αυτό το σύστημα, μαγνητική, αξονική, δηλαδή το κόστος καλύπτεται από τον ΕΟΠΗ? Εδώ αυτό δεν υπάρχει συγκεκριμένη απάντηση. Για τη μαγνητική υπάρχει συγκεκριμένη απάντηση. Είναι μια εξέταση η οποία κοστίζει, αφήνει κέρδη και εγώ προσωπικά θεωρώ ότι είναι και υπερτιμολογημένη εξέταση. Θα μπορούσε να υποτιμολογηθεί. Γενικώς τα κοστολόγια των εξετάσεων. Χαίρομαι που είστε ειλικρινείς. Βεβαίως. Τα κοστολόγια των εξετάσεων παίζουν και είναι παγωμένα από το 1991. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή από το 1991 μέχρι τώρα. Από το 1991 δεν έχουν πάρει. Φανταστείτε ότι το τιμολόγιο δηλαδή, της μαγνητικής είναι υπερτιμημένο από το 1991. Για τη μαγνητική συγκεκριμένα δεν μπορώ να σας πω. Η αξονική τομογραφία που είναι 71 ευρώ είναι από το 1991 καθυλωμένη. Αυτή είναι υποτιμημένη. Κατά τη γνώμη μου είναι υποτιμημένη. Γιατί το κόστος μιας εξέτασης πρέπει να βγει πρώτον το πόσο στοιχείς να την κάνεις, αλλά την εξειδίκευσή της, το κόστος του εξοπλισμού και όλα αυτά πρέπει να ληφθούν υπόψη.
Έτσι λοιπόν υπάρχουν εξετάσεις που είναι υποτιμημένες και εξετάσεις που είναι υπερτιμημένες. Κατά τη γνώμη μου, η μαγνητική τομογραφία θα μπορούσε να υποτιμηθεί ένα 10%, αλλά θα πρέπει να σημειώσω. Όχι μόνο η αξιολογική. Πρέπει να αυξηθούν εξετάσεις που είναι καθημερινές και γι' αυτό άλλωστε δεν αλλάζουν τα κοστολόγια. Αυτή τη στιγμή το κόστος μιας ακτινογραφίας, η πιο ακριβή ακτινογραφία, κοστίζει 4,05 ευρώ. Τι να το φίλτρο να πληρώσεις με τα 4 ευρώ, τι να πληρώσεις. Μπαίνουμε όταν κάνουμε ακτινογραφία, μπαίνουμε μέσα. Το ίδιο νομίζω και οι μικροβιολόγοι, όταν κάνουν γενική αίματος, γενική ούρων, 1,83. Αυτές οι τιμές είναι απίστευτες. Ναι. Εάν αναγκαστούν να αναπροσαρμόσουν τιμές, προφανώς θα πρέπει την ακτινογραφία να την πάνε 10 ευρώ, 12. Αν το κάνουν αυτά, μπουν μέσα. Εδώ το θέμα ότι έχουμε από τη μία δεν πληρώνουν τα ήδη υπάρχοντα και από την άλλη, εσείς που τα κάνετε αυτά, χρηματοδοτείτε εμέσως και τον ΕΟΠΗ. Βεβαίως. Μπορεί να βγάζετε κάποια κέρδη δηλαδή από τη μαγνητική και την οξονική, αλλά ουσιαστικά χρηματοδοτείτε την ακτινογραφία, τις μαστογραφίες και αυτά. Αν το κατάλαβα καλά. Αυτή τη στιγμή για όποια εξέταση κάνουμε, ουσιαστικά μπαίνουμε μέσα γιατί είμαστε απλήρωτοι. Ισχύει μια ενιαία συμμετοχή για όλες τις εξετάσεις, για όλους τους ασθενείς του ΕΟΠΗ, που είναι 15%. Αυτό το 15% που παίρνουμε, που είναι η συμμετοχή του ασθενούς, είναι κάτι που μας κρατάει ζωντανούς. Δηλαδή είναι το ταμείο μας. Ναι. Δηλαδή τώρα, στην προκειμένη περίπτωση, εάν καθυστερήσει ο ΕΟΠΗ να σας πληρώσει και σας πληρώνει το Μάρτιο, σας πληρώσει, ξέρω εγώ, τέλος του χρόνου ακόμα ένα μήνα, θα μπορέσετε να το γυρίσετε εσείς στο σύστημα? Όχι. Εμείς βγαίνουμε μήνα με το μήνα. Τι θα γίνει? Δεν το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Οδηγούμαστε προς οικονομική κατάρρευση, προς καταστροφή. Εμείς είμαστε γενικά πιο εύκολοι σε σχέση με τις κλινικές, γιατί μπορούμε να πωλήσουμε προσωπικό για να μείνουμε μόνοι μας, να δουλέψουμε λιγότερο. Σε αντίθεση με τις κλινικές που είναι από τον νόμο δεσμευμένες να έχουν συγκεκριμένο προσωπικό. Ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η κατάρρευση, η καταστροφή είναι σίγουρη. Πλέον μας έχουν βάλει σε ένα λούκι. Μας έχουν εκβιάσει να συμμετέχουμε στον ΕΟΠΗ και είμαστε όμοιροι αυτής της κατάστασης. Μας χρωστάνε εκατομμύρια από παλιά. Δηλαδή συνολικά σας χρωστάνε πόσα χρήματα? Εμένα προσωπικά. Προσωπικά μου χρωστάνε γύρω στο μισό εκατομμύριο από τον ΟΠΑΔ, από παλιά, και άλλα τόσα τώρα είναι από τον ΕΟΠΗ. Δηλαδή 1 εκατομμύριο ευρώ είναι το άνοιγμα το δικό σας. Ναι, τα οποία... Παρ' όλα αυτά όμως πληρώνετε ΦΠΑ, πληρώνετε το ένα, πληρώνετε το άλλο. Βεβαίως. Και δεν μπορείτε να κάνετε και συμψηφισμό. Περιττό να πω ότι για τα παλιά του ΟΠΑΔ, οι πιο πολλοί από εμάς έχουμε καταφύγει και έχουμε κάνει factoring. Δηλαδή έχουμε προεξοφλήσει τα τιμολόγια με την εγγύηση του ελληνικού κράτους. Προεξοφλήσουμε αυτά τα τιμολόγια. Εμείς πληρώνουμε 10% τόκο για αυτά τα λεφτά, τα οποία πάμε και τα δανειζόμαστε για να πληρώσουμε τόκο και τα λεφτά που μας χρωστάει η ΕΟΠΗ. Αυτά τα λεφτά που μας χρωστά, αυτά τα λεφτά που δεν μας έχουν πληρώσει, και μας έχουν στείλει στις τράπεζες να δανειστούμε, θέλουν τώρα να μας τα κουρέψουν πάλι. Ναι, δηλαδή, αυτό δεν γίνεται. Δηλαδή και 1 εκατομμύριο, παραδείγματος χάρη με το factory, έχετε ένα επιτόκιο το οποίο είναι εις βάρος σας, διότι δεν σας το καλύπτει κανένας, το πληρώνετε, ούτε μπορείτε να το μετακυλήσετε στο 15% για τη συμμετοχή του ασθενούς 15%. Αν του πεις 17%, θα σου πει δεν είναι νόμιμο αφού είναι 15%. Κανονικά λοιπόν πληρώνετε και τους στόκους για να χρηματοδοτήσετε. Και χρηματοδοτείτε τον ΕΟΠΗ και το σύστημα το παλαιότερο και ταυτόχρονα δεν γίνεται συμψηφισμός και των χρεών σας. Δηλαδή από όλες τις πηγές. Εσείς ματώνετε. Βεβαίως. Είμαι στα αιτήματά μας αυτό. Πόσο μπορείτε να αντέξετε ακόμα? Δηλαδή, το 1 εκατομμύριο, άμα γίνει ένα 200, θα αντέξει κανείς, ας πούμε, να το γυρίσει αυτό το πράγμα? Όχι, δεν μπορούμε να αντέξουμε. Εμείς προσωπικά είπατε, το βλέπω για τον επόμενο μήνα να αντέξουμε. Οριακά, έτσι. Οριακά για τον επόμενο. Αν η απόφαση του κ. Σαλμά είναι ότι δεν θα σας πληρώνω, αναστέλουμε τη λειτουργία μας. Αναστέλουμε τη λειτουργία μας, μάλλον δεν την αναστέλουμε, αναστέλουμε τη σύμβαση. Αναπροσαρμόζουμε το προσωπικό μας ανάλογα με τις ανάγκες. Ναι, και λέμε, έχεις απληρώσει μαγνητική 300 ευρώ. Την κάνεις. Δεν έχεις, δεν θα την κάνεις. Είναι απλό. Ωραία, επανέλθω.